Ρούντι. Ο Ρούντι. Τι είναι αυτό το πράγμα? Πάμε γρήγορα να το σώσουμε. Μπανάνες! Τι λέει? Όχι, έχει ντομάτες, πιπέρια, κρεμμύδια, γιορμάδες! Ναι, γιορμάδες! Γιορμάδες! Μα τι πλακίες λες, Έλλη! Ηλίθιε! Έλλη! Λοιπόν, παιδιά, πάμε να σώσουμε το Stitch και αφήσουμε αυτούς μας με την Έλλη. Η Έλλη, τι θα γίνει? Άσε εκεί, τι θα πάθει. Εμείς θα πάμε να σώσουμε το μικρό Stitch, ενώ εσείς θα τη σώσετε. Μα, αν δεν τα καταφέρουμε θα χρειαζόμαστε. Πρέπει να τη σώσουμε. Λοιπόν, πάμε. Να προσέχεις την Έλλη, εντάξει. Και αν την αφήσουν πίσω, τι θα πάθει, θα και πάρει την νόσα,